Βαρέθηκα αυτά που λένε ότι ήρθε εδώ πέρα και μας ξεφτύλισε και ότι έκανε και ότι μας έδειξε. Εγώ πήγα μόνος μου, χωρίς 6 άτομα που λένε, σας γράφω στα αρχίδια με όλους τους haters τι λέτε, το ποιος είναι αντρικός ή το ποιος είναι γυναικείος και πουτάνα φάνηκε. Εγώ πήγα μόνος μου, απροειδοποίητα, χωρίς να φέρω κανένα μαζί μου. Πήγα εκεί που ήταν τρεις, ο Αεράκης, αυτός και ο Τζανέτος, και τελείωσε αυτό που είχε αρχίσει εκείνος. Εντάξει πουτάνες. Λοιπόν, αυτά εδώ να είστε σίγουροι ότι δεν είναι δικά μου. Έτσι, επειδή θα διαστρεβλώσουν την αλήθεια και θα πάνε να τα πούνε πάλι όπως θέλουν. Ο λόγος που πήγα από εκεί ήταν ένας και μοναδικός. Γιατί έχουν διαστρεβλώσει όλη την αλήθεια. Λοιπόν, εγώ πήγα μόνος μου, απέδειξα τι είμαι, δεν χρειάζομαι κανέναν, μόνος μου πουτάνες, μόνος μου πουτάνες. Και όποια θέλει πουτάνα Τζανετούλα, εδώ είμαι να βγούμε σέντρα. Ό,τι ώρα θέλει, όπου θέλει γαμιόλα. Εντάξει. Ο λόγος που άνοιξα το stream να το πω, γιατί μου κατεβάζουν τα stories στο Instagram. Και θα τα πούνε όπως θέλουν. Λοιπόν, εγώ του δώσα διορία, θα ανοίξει και θα πει τα πράγματα όλη την αλήθεια. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά, από μένα δεν έχει γίνει καμία δεκτή συγγνώμη. Θα σας πω τι έγινε εκεί. Έφαγε τα μπουκέτα του και την ώρα που του την έκανα, μπήκε στη μέση ο Χαγιάτο και ο Αράκης για να μας χωρίσουνε, λέει. Μου είπανε αυτοί για να μας χωρίσουνε. Μου είπανε αυτοί για να μας χωρίσουνε. Τι να μας χωρίσουνε? Μπήκανε στη μέση, πιάσαν τα χέρια μου και με το που πιάσαν τα δικά μου χέρια άρχισε ο Τζανέτος να μου δίνει μπουνιές. Λοιπόν, σαν τις μπουνιές του Τζανέτου τις κοριτσίστικες, έχω φάει στη ζωή μου 1 εκατομμύριο και αντρικές μπουνιές, όχι κοριτσίστικες.